Ωραία, καλώς ήρθατε λοιπόν. Όπως βλέπετε, μια πολύ χαλαρή μουσικούλα. Αλλά σε έμπνευση. Γι' αυτό ακριβώς και να σας έρθει η έμπνευση. Τώρα η συμφωνία θα είναι η εξής. Ότι για τα επόμενα 5 λεπτάκια δεν θα πούμε κάτι για να μην το χαλάσουμε. Έτσι, αυτό που θα κάνουμε είναι το εξής. Η πρώτη δραστηριότητα αυτή έχει σκοπό να ερευνήσουμε λιγάκι την πιθανή κατάσταση. Δηλαδή, τι υπάρχει αυτή τη στιγμή. Για να μπούμε σε αυτό το κλίμα, αν θέλετε, εύχομαι όλοι να συνεργαστείτε, γιατί θα σας ζητήσω να κλείσετε τα ματάκια, δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι δύσκολο. Εύκολο. Έτσι. Κλείνουμε τα μάτια, να χαλαρώνουμε λιγάκι. Δεν πειράζει, γιατί και στον ύπνο πολλές φορές οραματιζόμαστε ή πράγματα από την καθημερινότητά μας ή πράγματα που θα θέλαμε να συμβούν. Κυρία Χαϊδά, με κλειστά τα μάτια θα σου γραφείς, όχι επειδή. Δεν σου μόλις αρχίσαμε. Σε πρώτη φάση είχαμε, θα κλείσουμε τα μαστάκια. Θα το κάνω και εγώ και θα σας βοηθήσω, αλλά θα μου επιτρέψετε να το κάνετε. Τέλος πάντων. Κλείνουμε τα μαστάκια μας, χαλαρώνουμε όλοι έτσι ένα λεπτάκι. Έτσι ξεχνάμε, τι έγινε πριν από 5 λεπτά, με το κλείσαμε, έτσι. Ποιος μας ζόριζε στον νόμο και χαλαρώνουμε 5 λεπτάκια, δεν βλέπουμε το ματάκι κλειστά. Λοιπόν, είμαστε στους ύψους σήμερα. Μόλις έχουμε φτάσει στο λιμάνι. Φανταστείτε λοιπόν με ποιο τρόπο ήρθατε, δεν ξέρω, με το μικρόφωνο. Φτάσαμε λοιπόν εδώ στο λιμάνι. Και πρέπει να πάμε, δεν ξέρω τι βλέπετε ή αν περπατάτε ή αν κυκλοφορείτε με κάτι άλλο. Ωραία. Θέλω να φανταστείτε στο μυαλό σας αυτά που βλέπετε γύρω σας. Θέλω να σκεφτείτε αν είναι κάτι που βλέπετε που σας ενοχλεί, αν είναι κάτι που βλέπετε που σας αρέσει πάρα πολύ. Δεν μιλάμε για το φωτράκι. Δεν μιλάμε. Ωραία. Φανταζόμαστε λοιπόν ότι είμαστε στους ύψους σήμερα και προχωράμε και βρίσκουμε το σπίτι μας έτσι πως είναι. Ωραία. Τώρα καθόμαστε αναπαυτικά στην καλύτερη μας πολυθρόνα μέσα στο σπίτι μας και μας παίρνει ο ύπνος. Ωραία. Στον ύπνο μας ταξιδεύουμε και βρισκόμαστε τώρα στο έτος 2032. 15 χρόνια μετά. Σηκώνεστε από την καρέκλα και πάτε να κάνετε τις καθημερινές σας δουλειές. Ποιες είναι αυτές? Τι βλέπετε? Με τι ασχολείστε? Κοιτάτε έξω από το παράθυρο. Και πώς είναι το νησί τώρα? Τι έχει συμβεί? Κάνετε μια βόλτα
των ανθρώπων. Υπάρχουν οι άνθρωποι στο νησί. Εάν υπάρχουν, με τι ασχολούνται, πώς είναι αυτοί οι άνθρωποι. Κάτω να στην προσφύγω. Συνεχίζει η σημερινή κατάσταση ακριβώς όπως είναι. Ή έχει αλλάξει κάτι. Τι έχει αλλάξει. Δείτε στο μυαλό σας τι είναι διαφορετικό. Είναι και άλλα πράγματα διαφορετικά. Πώς βλέπετε το νησί να έχει εξελιχθεί. Οι αλλαγές που βλέπετε σας ξαφνιάζουν. Σας αρέσουν. Σας τρομάζουν. Ποια συναισθήματα έχετε για αυτές τις αλλαγές που βλέπετε στο νησί. Ωραία. Τώρα μπορεί να ανοίξετε τα μάτια σας και μπροστά σας έχετε μια λεπτή κόλλα, ένα μολυβάκι και μαρταδόρι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να αποτυπώσει ο καθένας για τον άνθρωπο. Έτσι, ο καθένας για τον άνθρωπο στο χαρτί του. Μπορεί αυτοί που νιώθουν μια ανασφάλεια, μπορεί να ξεκινήσετε και το μολυβάκι, μην αγχώνεστε και μετά να πιάσετε το μαρταδόρο. Δεν αξιολογούμε τη ποιότητα του καλλιτεχνήματος, μην ανησυχείτε. Μπορεί να είναι σκιτσάκι, όποιος δεν μπορεί, όποιος νομίζει ότι δεν θέλει να το σχεδιάσει, μπορεί και να γράψει, δηλαδή να έχει δίπλα και βοηθητικά στοιχεία. Μην αγχώνεστε γι' αυτό. Εγώ νομίζω ότι θα κάνετε υπέροχες ζωγραφιές και έχω να σας θυμίσω ότι τα παιδιά πριν να μάθουν να μιλάνε, ζωγραφίζουν. Όλοι οι άνθρωποι ζωγραφίζουν. Είναι η πρώτη μας γλώσσα. Οπότε μην φοβόσαστε και μην περιμένετε. Μην χρειάζεστε να είναι κάτι που, αν εγώ ξέρεις τώρα που φαίνεται σαν άνθρωπος, δεν φαίνεται, δεν έχει σημασία. Πραγματικά δεν είναι. Εντάξει, ελεύθερα λοιπόν, σχεδιάζουμε ότι ο καθένας ακριβώς όπως το φανταζόταν. Εγώ δεν περιμένω ότι θα υπάρχουν δύο ίδιες ζωγραφιές, δεν μπορεί να υπάρχουν. Είστε ο καθένας μοναδικός και ξέρω ότι ο καθένας έκανε μοναδική διαδρομή στο μέλλον. Έτσι, αυτό που φανταζόμαστε ότι θα είναι το νησί σε 15 χρόνια. Πώς το φανταζόμαστε? Ότι Σε 15 χρόνια από τώρα. Όχι, μπορείτε να γράψετε αν θέλετε, αλλά μπορείτε να γράψετε αν θέλετε, αλλά μην ξεχνάτε τη ζωγραφιά. Είναι ευκαιρία. Τα χαρείτε, αλήθεια το λέω. Είναι μια, δεν υπάρχει διαφορετική. Όχι, δεν με στεναχωρεί η εποχή, όποια εποχή θέλετε, όπως το φανταστείτε. Όπως το φανταστείτε.
Καλώς, καλώς. Είτε σπάρει την ώρα που ξεκινήσαμε. Εγώ παίρνω μόνο Αλήθεια, δεν έχω και καντήσω. Δεν χρειάζεται να όπως το είδατε στο μυαλό σας. Έτσι. Όπως το είδατε στο μυαλό σας. Είναι η άλλη ομάδα. Καθίστε. Μόνο, η ομάδα. Όχι, κάποιος της ομάδας. Θα μας βάλει σε εμάς, μέσα στη ζωγραφική. Όποιο χαρακτής το λέω, και ας πω, θέλετε να γράφουμε λίγα λόγια, το πώς... Να πάμε καλά στις... Κυρία Σοφία, τι ωραία θα μας στα πράγματα. Μετά από 15 χρόνια, πώς τι εικόνα είδε στο μυαλό σου τώρα με αυτή την άσκηση που κάναμε, κάτι θα είδε στο μυαλό σου με τα χαπάκια και αυτά. Αυτό που είδες, αυτό. Έτσι, έτσι ακριβώς όπως ήταν. Δεν πειράζει. Με σχέδιο όμως χωρίς. Είναι κοινά. Σου δώσαμε αυτό το κέντρο να δεις. Στο δώσω. Ναι, κάνεις άκρη. Είναι ωραία να το πεις κανένας. Ωραία, μ' αρέσει να το πεις. Ξέρεις ότι μια κυρία, Εσύ αφήσεις και σπονάς με το καφέ. Πιο σιγά. Πώς οικονομία.
Είναι ο Σάκος για το σχέδιο, στο σχέδιο. Το παιδί αυτό δεν είναι. Δεν ξέρω το χαλάκι την αφαίρεση. Εσύ τελειώσες. Αυτό που θα κάνει Θα κάνουμε. Περάσαμε την κυρία. Όχι, θα μας εσύ. Αυτό δεν είναι σπίτι, είναι ο τζάμι της κόσμου. Πάμε να το σπιτάκι. Abbiamo bedato per una Aspettate che scrivi una frase.
τώρα και εδώ τι βάζει την πόρτα. Θα το ζητάει και το σκύλο. Πάθεις. Έτσι πρέπει να μείνει Διός.
Αυτό είναι φανταστικό. Τέτοια δεν πρέπει να το είναι κόκκινο. Ιστό. Sicuro? Guarda quando ricordo che da cegaro. Κοντεύουμε τώρα, θα είμαι λίγο ακόμα χρόνο. Πώς είμαστε από χρόνο? Όπως θέλεις. Λοιπόν, σιγά σιγά να συντομεύουμε και να έχουμε χρόνο για να καρτοβεδιάσουμε τη λιντάκι. Κυρία Χάιτα, για την ορθογραφία μας. Εγώ είμαι η πρώτη που ήταν αυτόκρατη. Έχω ξαναπεί το ξαναλέω, δεν έχει καθόλου άλλος. Αποσχολεί μόνο έτσι και τόσο θα πούμε κιόλας. Εμείς είμαστε του λαού, δεν είμαστε του πανεπιστήμιου. Μα δεν έχει σημασία, ξέρετε. Γι' αυτό υπάρχουν και τα λεξικά των πανεπιστημίων, είναι και αυτό με ένα λεξικό στο χέρι, μην αντισύμβεται. Ma dovete metterci le cacchie? Sì. Να εκφραστείτε ελεύθερα, γιατί έχει σημασία. Τώρα θα τα συζητήσουμε, ναι.
Κυρία τελειώσαμε. Ωραία. Πώς πάμε? Ολοκληρώνουμε. Να πούμε σε 3 λεπτάκια να ολοκληρώσουμε όλοι. Έχουμε 5 λεπτάκια ακόμα. Παράκι σίγουρα να έχει. Δεντράκι θέλω πράσινο μπορικό. Ωραία. Οπότε, νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε λιγάκι τα έργα μας. Για να δούμε λοιπόν πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή και πώς θα βλέπουμε τα πράγματα. Ωραία. Να δούμε λοιπόν πώς θα βλέπουμε τα πράγματα. Στην πρώτη φάση να σηκώσουμε απλά τα χέρια. Όσοι λοιπόν σκέφτηκαν ότι σε 15 χρόνια τα πράγματα είναι μαύρα και κάπως, ας σηκώσουν τα χέρια. Και να δούμε πώς είμαστε. Είμαστε σχεδόν ίσοι. Όλοι φαντάστηκαν το νησί σε 15 χρόνια χειρότερα, στην ουσία χειρότερα από ό,τι είμαστε σήμερα, ας πούμε αυτό, δεν ξέρω πόσο χειρότερα, αλλά χειρότερα, κατά πολύ. Ωραία, και όσοι νομίζουν χειρότερα, σηκώσουν τα χέρια ψηλά για να δούμε. Σχεδόν όλοι, Καλύτερα όχι να το σχεδόν πάμε, χειρότερα όλοι. ναι. Υπάρχουν και άτομα που είχαν μια θετική εικόνα. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Σαν ζωή, σαν τρόπο ζωής ή σαν τοποθεσία. Δηλαδή, Αυτό που
συνδυασμός πραγμάτων. Ένας συνδυασμός. Η ζωή στο νησί, ναι, το νησί από μόνο του. Σίγουρα οι άνθρωποι είναι που φτιάχνουν τις καταστάσεις και μαζί με όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή, τις επόμενες δράσεις που θα κάνουμε θα δούμε πώς συνδυάζονται αυτά. Δηλαδή, για το φυσικό περιβάλλον να είναι όμορφο, έχει να κάνει και με το τι κάνουμε κι εμείς. Όλα μαζί πάνε. Θα ήθελε κάποιος να συζητήσει λιγάκι το δικό του. Ναι. Ωραία. Ποιος θα ήθελε να πει, να σηκώσει το έργο και... Ωραία, θέλετε να με βοηθήσετε και λίγο Ωραία. Θέλετε να το δουν και οι Να το δούμε. Ωραία, να το δουν όλοι. Και θα θέλατε να μας πείτε λίγο πώς το σκεφτήκατε. Χωρίς παιδιά. Σχολείο Χωρίς παιδιά. Σχολείο χωρίς παιδιά. Μάλιστα. Σχολείο χωρίς παιδιά. Έρημο. δεν θα υπάρχει. Έτσι όπως υπάρχει. Ωραία. Άλλο. Κυρία Κατίνα, εσείς τι νοικιάζατε. Εγώ έκανα αυτό που είχα φανταστεί. Ωραία. Στην ηλικία, ότι ο παππούς μου όργανε με τα ζώα, έσκαβε με το δικέλι και σήμερα ο κόσμος άλλαξε με τα μηχανήματα, οργώνουν τους κάπους, με τα τραχτεράκια, για πιο άνεση. Και σε 15 χρόνια από τώρα, πώς το βλέπετε. Πώς το βλέπω, Ναι. δεν θα υπάρχουν άνθρωποι να τα κάνουν αυτά. Δηλαδή δεν τους αρέσει η γη. Δεν τους αρέσει. Δεν τους αρέσει να εργάζονται. Εσείς Τα τι πουλάνε λέτε. μόνο με το ίντερνετ. Να το δούμε την Καταρίνα. Δεν έχει χρώμα. Να το δούμε. Ωραία. Εμένα δεν έχει χρώμα. Δείχνω όμως ότι είναι στο σπίτι μου, είμαι γιαγιά, πολύ γιαγιά όμως. Και βλέπω ότι σε λίγο καιρό στο νησί θα έχει μόνο τρίτη ηλικία. Τα εγγόνια μου που είναι μεγάλα παλικάρια, αλλά μου έρχονται από αλλού. Τα παιδιά του είναι από όλο. Γιατί λείπουν, γιατί δεν έχει δουλειές εδώ να δουλέψουν. Σπουδάζουν, αλλά δεν έχουν τις δουλειές. Τι γράφω τώρα εδώ. Δεν υπάρχουν δουλειές. Έχει χαθεί η αγνότητα του νησιού. Έχουν πουληθεί τα πάντα, ανησυχώ πολύ. Για πάνω έχω τα σύννεφα που είναι γκρίζα και λέω ότι δεν βλέπω πολύ φως σε 15 χρόνια. Τώρα ο καθένας όπως θέλει το φαντάζει στο μυαλό του. Τώρα εγώ έτσι μου φταίει η φως. Να τη δούμε τη ζωγραφιά. Ορίστε να εδώ. Είναι γκρίζα όμως. Σε μένα την άκρη. Γκρίζα την άξια, αλλά τι είναι γκρίζα. Δεν μπορώ να βάλω, τι χρώμα να βάλω. Μπορεί και άλλα να είναι. Ωραία. Θα ήθελα να μας πει ένα παιδί. Θέλει να μας πει ένα παιδί. Ένα παιδί που είναι ο Σέλιος. Ωραία. Θέλεις να... Απ' την αρχή Λοιπόν, αυτή είναι η ζωγραφιά μου. Είμαι Παϊσία Καμισανού. Είμαι β' γυμνασίου και ζωγράφισα το νησί μου, αλλά δεν το έχω τελειώσει ακριβώς. Στο λιμάνι θα υπάρχει ένα πρακτορείο που θα γράφει καλώς ήρθατε στους μισούς και θα έχουμε ένα φυλάδιο ενημερωτικό για τους ξένους, που θα έχει για τις παραλίες, για τους κάδους, για τις ανακοινώσεις που κάνουμε. Χωρίς υπάλληλο και είναι αυτόματα όλα πια. Μπράβο, έτσι. Αυτό είναι. Μες στο ίντερνετ. Ας το αφήσουμε το παιδί μόνο. Θα ξέρω εγώ αυτό το γράψα και θα πηγαίνει ο κόσμος, θα του κάνει τις ερωτήσεις του, θα παίρνει τις απαντήσεις αυτές που χρειάζεται και θα έχει κόσμο. Εγώ έκανα και ένα πλοίο, σαν το Ρένα τέλος πάντων, θα πηγαίνουν μέσα άνθρωποι και θα πηγαίνουν στα ίδια νησιά. Οπότε, Ναι, γιατί δεν θέλω το νησί μου να κατατήσει χωρίς τουρισμό, χωρίς παιδιά, χωρίς... Ωραία. Ωραία. Πολύ ωραία. Μπράβο. Λοιπόν, εγώ έδειξα αυτό, Να μου λίγο, να το σπίτι δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Γράφω ότι δεν μπορώ να φανταστώ κάτι σε 5 λεπτά, χρειάζομαι χρόνο. Αλλά σίγουρα περνάει από το νησί ένας δρόμος, ο οποίος έχει χρώματα. Και τους νησούς έχω βαλμένους με την αγαπημένη μου ομάδα που είναι Πανιόνιος, μα ξέρετε. Δεν έκανα κάτι άλλο, δηλαδή δεν σκέφτηκα κάτι. Δεν μπορούσα να σκεφτώ σε τόσο χρόνο. Έχω έρθει από το παιδί που με ζάλιζε σήμερα. Δεν μπορώ να σκεφτώ σε 5 λεπτά. Θέλω ύπνωση για να ελευθερώσω όλο αυτό που θα σκεφτώ.
ο οποίος στα επόμενα 15 χρόνια, πιστεύω, αν γίνει κάτι τρομερό θα κατεδαφιστεί. Ναι. Δεν θα υπάρχει πράσινο στο νησί. Ναι. Δεν θα υπάρχει Πράσινο στο νησί, δεν θα υπάρχει νερό. Ναι. Εντάξει, δεν έχουμε και τώρα. Και τώρα. Ναι. Σε κρίσιμη κατάσταση. Αυτό, ότι θα έχουν κατεδαφιστεί πολλά πράγματα στο νησί. Ότι δεν θα γίνει. Και έχω γράψει πάνω στο νησί μας. Θα υπάρχουν. Πιστεύω να υπάρχουν. Αλλά όχι όπως τώρα. Λιγότεροι. Λιγότεροι, ναι. Και έχω γράψει πάνω το νησί μας θα κατεδαφιστεί και δεν θα υπάρχει ζωή. Το πράσινο θα υπάρχει σαν χρώμα, αλλά δεν θα σβήσει. Θα είναι ένα νησί έγκλημα. Λοιπόν, άλλος. Ναι, Βαρβάρα. Ναι, καλό είναι αυτό. Αυτός είναι ο σκοπός. Έτσι, να δούμε εδώ το Εμένα πάλι μου ήρθαν στο μυαλό μονοπάτια και πολύ πράσινο. Μονοπάτια και δρόμοι που να οδηγούν και στα εξοπλίσια του νησιού, όπου δεν μπορούν να πηγαίνουν όλοι, και στις παραλίες του νησιού, που μπορούν να πηγαίνουν όλοι. Πηγαίνουμε παλιά. Ναι. Και γενικά καλή εικόνα μου ήρθε. Επίσης αυτά τα ψαράκια είναι μια ιδέα που έχω δει στη Χαλκίδα και αλλού που είναι δυσκρόσιτη παραλία για ναυτιλικά πρασίδια. Μπορούν να φτιαχτούν ειδικές πλατφόρμες που μπορούν να φτάσουν και άνθρωποι με τουριστικά προβλήματα. Όχι σε όλες τις παραλίες, σε πολλές παραλίες. Ναι, βλέπετε ότι είναι, πάμε ένα θετικό, ένα αρνητικό, ένα θετικό. Είναι καλό που υπάρχουν όλες οι απόψεις, γι' αυτό χρειάζονται. Έτσι. Οπότε, είναι κι άλλος που θα ήθελε να πει. Ναι, Άννα. Εγώ. Μισό λεπτάκι, να πει η Άννα. Αν ζωγράψει αυτό, ναι. Να το δούμε. Ωραίο. Θέλω να πω ότι το νησί πιστεύω ότι σε λίγα χρόνια, σε 15 χρόνια, θα έχει γεμίσει από σπίτια, οπότε οι ομορφιές που υπάρχουν τώρα δεν θα υπάρχουν τότε. Και επειδή έρχονται πολλοί άνθρωποι από το εξωτερικό, πλέον τα σπίτια δεν θα είναι με το παραδοσιακό ρυθμό το άσπρο μπλε, θα είναι πιο μοντέρνα και θα χαθεί αυτή η Νησιώτικη ομορφιά. Μάλιστα. Ωραία. Άλλος. Εγώ, επειδή αυτά όλα τα έχω ζήσει και τα έχω φτάσει στα παιδικά μου χρόνια, στα βουνά, στα κάτω, στα αρχαιολογικά, τώρα δεν υπάρχει ένα. Όχι, τα μο και τα κόκκινα και τα κίτρινα δεν υπάρχουν. Βγαίναμε και τα βγάζαμε, τα πετάμε, τα κόβαμε, τα βάλαμε στις βάτσους. Τώρα δεν υπάρχει. Οι ανεμονές, οι ανεμονές. Όχι οι ανεμονές. Θα πάρουν μια φορά φέτος, πηγαίνετε πίσω στη Μιλιού, θα δείτε και ένα το σπίτι όπου είναι. Εδώ έξω από τα σπίτι μας,
πριν από 100 χρόνια. Δεν μπορεί να είναι. Η ζωή έχει προχωρήσει. Το θέμα είναι όμως προς ποια κατεύθυνση προχωράμε. Προς ποια κατεύθυνση. Πάντως στο χωριό, δηλαδή εγώ έτυχε φέτος να δουλέψω στο χωριό. Είναι νεκρό. Νεκρό, δεν περίμενε να μην έχει. Δηλαδή μετά τις 6-7 δεν έχει περάσει. Χριστούγεννα ήταν με άνθρωπο στο χωριό και δεν ήταν. Ήταν οι γειτονιές, αυτό ήθελε να πει. Υπήρχαν οι γειτονιές, παίζανε τα παιδιά, Υπήρχαν όμως στις γειτονιές, θα ήθελα να έρθω σε αυτό. Στις γειτονιές υπήρχε όμως και μια ανάγκη να είμαστε γειτονιά γιατί κάτι κάναμε. Οι άνθρωποι εκεί και η επικοινωνία σίγουρα, αλλά την ώρα που επικοινωνούσαν, καθόντουσαν έτσι και επικοινωνούσαν ή κάτι κάνανε. Να πω, της θεολογίας η μητέρα, είχαμε την ίδια της θεολογίας η μητέρα, τα παιδιά, η μητέρα μου, εμείς, ήθελε να έρθουμε για ποσπερίδα. Εμείς έτσι το λέμε, ποσπερίδα, για βίζιτα που λένε τώρα. Λοιπόν, ήθελε να φτιάξουμε ένα χαμομήλι, θα μιλάω ειλικρινά. Αυτό το αισθάνομαι και το έχω χάσει. Προσπαθώ να το βρω και δεν μπορώ. Καθόμασταν όλοι στα σκαμνάκια, μιλάγανε η κυρία Βασιλική Σεϊτή, η μητέρα μου, Θεός να την αναπαύσει. Εμείς τα παιδιά όλα τα μικρά και λέγαμε. Βελονάκη, η μαμά το 8, η θεολογία Βελονάκη, η μαμά της έβλεπε με φανέλες, μπλουζίτσες. Δηλαδή όλοι μαστώνε, έτσι. Κατίνα μου, εγώ το έχω κρατήσει αυτό. Εγώ κάθε μεσημέρι μετά από το φαΐ, όλα τα παιδιά, η κόρη μου θα έρθουν για καφέ στο σπίτι. Εντάξει, δεν σημαίνει λόγω το ότι συναντιόμαστε, ότι είναι όπως παλιά. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί και εμένα μου το πει. Να έρθεις στο σπίτι και να είμαστε για καφέ, ρε παιδί μου, έτσι. Έχει τύχει να είμαι με τη Μαρία που μαθαίνω και να αναγκαστώ να παρατήσω να μην της μάθω της Μαρίας για να καθίσω γιατί ο άλλος, παρόλο που είναι στο σπίτι μου, είναι με το κινητό και ασχολείται, όχι με μένα. Τέτοια το